εξήλθεν αίμα και είδωρ, και ο εορακός με μαρτύρησε, και αληθινή εστιν η μαρτυρία του, τα εκείνος είδεν ότι αληθή λέγει, είναι και εμείς πιστεύσιτες, εγένετο γαρτάφτα είναι η γραφή πληρωθεί, ως τούτο συντριβήσετε αυτού, και πάλι μετέρα γραφή λέγει, όψονται εικόν εξεκένδυσαν, ήσαντε εκεί και γυναίκες πολλοί από μακρόπεν, θεωρούσε, έτειναν συγκολούθησαν το Ιησού από της Γαλιλαίας, διακονούσε αυτό. Ενέχει Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και η Ιωσή η Μήτυρ και η Μήτυρ των Υιών Ζεβεδαίου. Οψίας δε γενομένης ήλθεν άνθρωπος πλούσιος από Αριματέας, του όνομα Ιωσήφ, ως και αυτός εμαθήτευσε το Ιησού. Ούτως προσελθώς ο Πιλάτο ητήσατο το σώμα του Ιησού. Τότε ο Πιλάτος εκέλεσε να αποδοθήνε το σώμα, και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ ενεκήρυξεν αυτό. Και προσκυλήσας λοιπόν μέγαν τη θύρα του μνημείου.